Λοιπόν, είμαστε εδώ στο My Athlete και έχουμε μαζί μας τον Γιάννη τον Κατοπόδη. Και γιατί να συζητήσουμε άραγε μαζί σου? Για μουσική. Η αλήθεια είναι ότι αυτός ο χώρος του τριάθλου στην Ελλάδα, που ίσως να μην είναι ο πιο μεγάλος χώρος, αλλά είναι μάλλον ο πιο φανατικός, είναι συνυφασμένος με τη δική σου την παρουσία και με το δικό σου το όνομα. Και επειδή αυτά οδηγούν όλα εδώ, εγώ θέλω να το πιάσουμε λίγο πιο πριν, Γιάννη. Θέλω να μου πεις, δηλαδή, λίγο εσύ πώς μπλέχτηκες με το τρίαθλο. Πρώτα, σαν αθλητής, έτσι. Καταρχήν, εγώ είμαι μπασκετικός. Έτσι. Τέος μπασκετικός. Σταμάτησα κάποια στιγμή να παίζω μπάσκετ στα 27. Ένα ταξίδι στην Αμερική για δουλειά και για μια εκπαίδευση με έφερε να μένω συμπτωματικά κοντά στο Central Park και το jet lag έβλεπα εκείνο το απίστευτο 5 ώρα το πρωί να θέλουν να μπουν όλος ο κόσμος, χιλιάδες άτομα στο Central Park για το πρωινό τζόκινγκ και έλεγα τι είναι αυτή η τρελή που κάνουν εδώ πέρα. Και ο φίλος μου που με φιλοξενούσε μου λέει αντί να πας και εσύ να τρέξεις, κάθεσαι και τους κοιτάς. Και αφού δεν είχα τι να κάνω 2 μέρες μέχρι να ξεκινήσει η εκπαίδευση και με την επία του jet lag πήγα να τρέξω με μπασκετική βερμούδα, μπασκετικά παπούτσια, μπασκετικό μπλουζάκι. Τέλος πάντων, γυρίζοντας στην Ελλάδα, μπήκα στο τρυπάκι του τρεξίματος και εκεί έμαθα το τρίαθλο και ήθελα να καταλήξω από τον Αλέξανδρο τον Αντωνόπουλο. Και εκεί, όταν είδα το πρώτο διάθλο μάλλον το Γενάρη του 2009 στο Σχοινιά, στην μεγάλη παρέα παύλα οικογένεια Σκένιαθλων, είπα εδώ είμαστε. Και το Μάιο του 2009 έκανα το πρώτο μου τριάθλο, ένα σπριντάκι, στο Σχοινιά εννοείται, με ένα βελοσόλεξ του 85 μοντέλο, που έχει μεγάλη ιστορία αυτό το ποδήλατο, αλλά είμαι χαρούμενος γιατί με αυτό το ποδήλατο ξεκίνησαν άλλα 3 άτομα τριάθλο, οπότε σιδερένιο ποδήλατο, ούτε καν αλουμινένιο, άλλες τεχνολογίες με καλοπιέτες. Είδα πόσο φαν είναι αυτό το άθλημα, πόσο διασκεδαστικό, πόσο ταιριάζει στον Έλληνα. Και νομίζω, ναι, πριν καλά κάνω τον πρώτο μαραθώνιο που ήταν το Νοέμβριο του 2009 στην κλασική, είχα ξεκινήσει τα πρώτα μου 2 τριάθλα, Μάιο και Σεπτέμβριο. Περιττώ να σου πω ότι τότε δεν υπήρχε άλλος αγώνας στην Ελλάδα και το καλεντάρι, πώς να το πω, κοιτάγαμε πότε θα γίνει το επόμενο τριάθλο. Δηλαδή, όταν κάνεις το δεύτερο το Σεπτέμβριο, περιμένεις να έρθει ο επόμενος Μάιος. Μιλάμε για φοβερή αναμονή. Ναι. Το διάθλο τότε ήταν το Γενάρη που πάντα έτσι άναβε λίγο και ζέστανε τα αίματα. Δρομικό ήταν το ενδιαφέρον μας εκείνα τα χρόνια, μέχρι που κάποια στιγμή αυτή η παρέα στο σκηνιάθλο μεγάλωσε. Δηλαδή, το 2011 είχαμε φτάσει να υπάρχουν, αν θυμάμαι καλά τα στατιστικά του Λεωνίδα του Θανασόπουλου, περισσότεροι από 1.800 διαφορετικοί αθλητές. Με τα γνωστά θέματα τότε και με ομοσπονδίες και αυτά, μην τα αναλύουμε, αλλά αυτό που έχω κρατήσει από την παρέα του σκηνιάθλου είναι καταρχήν γνώρισα τον Κωνσταντίνο του Παπα-Νικολάου που συμπορευθήκα μαζί με το Swim Bike Run. Χτιστήκαν πολλές φιλίες ακόμα και τώρα μετά από 15 χρόνια, το λέω και συγκινούμε. Και κατά δεύτερο είναι ότι αυτή η παρέα του σκηνιάθλων ανέδειξε το φαν του αθλήματος. Δηλαδή ότι μπορούσε να κάνεις τριάθλο με mountain bike, με velosolics που έκανα εγώ, αγωνιστικό βέβαια, με city bike, με οτιδήποτε. Ακόμα και με BMX, αν άντυχες να κάνεις 20 χιλιόμετρα, ξέρω εγώ, sprint που οι άλλοι πήγαιναν τάπα. Και υπάρχουν και ωραίες ιστορίες. Δηλαδή, θα ξεχάσει κανείς από την παρέα τότε το Γενάρη του 2011. Ήταν ένα πολικό ψύχος και βροχή. Ξεκίνησε ένα διάθλο με καταρρακτώδη βροχή. Δεν μπορούσε να μην ξεκινήσει ο αγώνας. Ο αγώνας είναι είτε βρέχει είτε χιονίζει. Παντός καιρού. Και θυμάμαι ότι αυτό που λέμε η παρέα ήταν ο Γιάννης ο Αβούρης, ο οποίος έπεσε σε μια λακκούβα το παιδί με ένα κουρσάκι. Έσπασε η ζάντα του και έμεινε μέσα στη λακκούβα, έμεινε δηλαδή στο χώρο εκείνο να προστατεύσει τους υπόλοιπους αθλητές. Αλτρουιστής. Ναι. Ποιος θα το κάνει αυτό, κανένας. Έκαψε δηλαδή ένα αγώνα, αλλά έσωσε τον αγώνα από άλλα 180 παιδιά, ας πούμε. Αυτή ήταν η παρέα, αυτό ήταν το πνεύμα, αυτή ήταν η ομαδικότητα του σκηνίαθλων. Ένας για όλους. Ήμασταν όλοι μια παρέα. Μετά μαζί καφέ, μετά μαζί πείραγμα. Δεν υπήρχαν, ξέρω εγώ πώς να το πω, ας το πούμε, κακές σκέψεις. Μια παρέα και πάμε για το επόμενο. Και αυτό φάνηκε και στους αγώνες του εξωτερικού, γιατί τότε δεν υπήρχε half ή full distance στην Ελλάδα. Ότι πολλά παιδιά πηγαίνανε και συνδυάζαν μαζί τις εκδρομές. Μιλάμε τώρα για 10, 11, 12, ας πούμε. Που ακόμα το 12 δεν είχε γίνει τριψήφιος αριθμός των finisher σε full distance. Στην Ελλάδα, ναι. Ήταν μετρημένοι στα δάχτυλα του ενός χεριού και όλοι γνωριζόνταν τα παιδιά μεταξύ τους. Πώς σου μπήκε εσένα το να κάνεις αυτές τις μεγάλες αποστάσεις? Δηλαδή, ένα πράγμα που μου έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον είναι πώς ενημερωνόσουν για αυτά. Γιατί τότε ακόμα μιλάμε πάλι, το ίντερνετ δεν ήταν στα πολύ όπως είναι τώρα, που οτιδήποτε θες να μάθεις το ξέρεις.
πώς ενημερωνόσουν για εξοπλισμούς, για best practice, ας πούμε, μέσα στον αγώνα, ακόμα και για κανονισμούς? Κοίταξε, δεν τρέπω να το πω ότι οι πρώτοι μου 5 μαραθώνοι είχαν γίνει χωρίς Garmin. Δηλαδή. Σε καταλαβαίνω. Γιατί... Έσπασα και το 4ωρο στη Μεσίνη και στην Βαρκελόνη και ρώταγα το διπλανό με πόσο πας, 5-20, 5-30, ας πούμε. Και ακολουθούσα αυτούς. Δηλαδή δεν είχα. Όπως και το πρώτο Ironman δεν είχα καντέ sensor. Δεν τρέπομαι να τα πω αυτά. Πολύ εύστοχη ερώτηση και η ουσία είναι ότι μέσα από την παρέα, η παρέα ήταν και μια κοιτίδα πληροφόρησης η οποία κανείς δεν κράταγε την πληροφόρηση για τον εαυτό του. Διαχέονταν, μοιράζονταν. Απ' την άλλη υπήρχαν και κάποια ωραία case study, δηλαδή ο Λεωνίδας τότε με την Μαρή κάνανε ωραία workshops σε γνωστά σημεία της πόλης, ποδηλατάδικα εννοώ, που κάποιες Τετάρτες, μια φορά το μήνα, μια φορά το δίμηνο ανάλογα, γίνονταν πυρήνες γνώσης. Δηλαδή κάποιος μίλαγε πιο εξειδικευμένος και απ' την άλλη κάποιοι πιο παλιοί μοιράζονταν τη γνώση και την εμπειρία των αγώνων. Μιλάω για τον Σπύρο του Θεοδόρου, τον Κωνσταντίνο του Καβαθά. Όλη αυτή η παρέα που χτίστηκε μέσα από τα πρώτα σκήνια. Θέλω να πω ότι μια μεγάλη αποστολή, πιο μεγάλη σε half Ironman στο εξωτερικό, ήταν το 2008 στο St. Pölten, αν θυμάμαι καλά, κάπου 15 άτομα. Όλα αυτά τα παιδιά μετά πήγαν στη Φραγκφούρτη το 9, εκεί έμαθα για το Ironman και εκεί είπα: εδώ είμαστε. Αλλά όταν το άκουσα αυτό τον Ιούνιο του 2000, μάλλον το Μάρτιο του 2009, ότι θα πάνε τα παιδιά τον Ιούνιο, εγώ δεν είχα κάνει μαραθώνιο. Οπότε είχα πει: κάνε ένα 3-4 μαραθωνίους, 5, να πατήσεις τα πόδια σου, γιατί θεωρούσα ότι ο μαραθώνιος είναι ένα πολύ κομβικό σημείο στην προσωπική υπέρβαση. Και αφού κάνεις 4-5 μαραθωνίους, έχεις κάνει και 1-2 half και τότε θα είσαι έτοιμος να το κάνεις. Ναι. Δηλαδή και το 10 είχα την πρόκληση να πάω για full. Είχα ακούσει τότε τον Αλέξανδρο και μου λέει: όχι, έχεις κάνει 2-3 μαραθωνίους, έχεις ακόμα να χτίσεις. Μου είχε πει και μια ωραία κουβέντα ότι κάθε απόσταση έχει την ιστορία της και θέλει και το σεβασμό της. Και δεν πήγα, ξέρεις, απευθείας, άναρχα και απίθαρχα να πάω να κάνω κάτι το οποίο θα με τραυματίσει, θα πυροβολήσει τα πόδια μου στην ουσία. Και γι' αυτό που ο σωματότυπος μου με ένα 92, ξέρω εγώ, και ένα σχετικό βάρος δεν είναι για τριάθλο ή για μεγάλες αποστάσεις, δεν έβγαλα ποτέ τραυματισμό σε αγώνες. Τριάθλο. Πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό, γιατί μετά στο τριάθλο, όταν αποφάσισα να πάω στη μεγάλη απόσταση, ακολούθησα προπονητικές οδηγίες από τον ίδιο προπονητή για 6,5 χρόνια. Οπότε ακολούθησα ένα μοντέλο και ένα υπόδειγμα. Μπορώ να πω ότι ήμουν και πολύ πειθαρχημένος σε αυτό, γιατί θεωρώ ότι στο τριάθλο και ειδικά στις μεγάλες αποστάσεις, βέβαια είτε στο τριάθλο είτε στο μαραθώνιο είτε οτιδήποτε έχει μεγάλη απόσταση, η πειθαρχία είναι το Α και το Ω. Αλλά ένας άνθρωπος που, και δεν μιλάω για μένα, μιλάω για όλα τα παιδιά που κάνουν τη μεγάλη απόσταση, θεωρώ ότι το μεγαλύτερο τους προτέρημα είναι το commitment στην απόσταση, στο προπονητικό πρόγραμμα, στη διατροφή, σε όλα αυτά. Βέβαια, τα χρόνια τα δικά μας, δεν μου άρεσε αυτό το παλιός και νέος, αλλά όταν δοκιμάζαμε εμείς τη μεγάλη απόσταση, δεν είχαμε. Δηλαδή, βλέπαμε το live tracking των παιδιών, συγκινούμασταν, λέγαμε: αχ, θα φτάσω εγώ ποτέ. Υπήρχε, ξέρεις, μια αγωνία και ήμασταν όλοι στα κινητά, τερμάτισε το ποδήλατο, εντάξει. Το λέω και συγκινούμε, δεν θα ξεχάσω ποτέ όταν στο δικό μου αγώνα είχε γεμίσει το wall μου στο Facebook. Το λέω πραγματικά και το εννοώ, συγκινούμε. Από περισσότερα από 100 άτομα που όταν κατέβηκα από το ποδήλατο, είχα σπάσει το μισό χρόνο πριν το 4ωρο στη Βαρκελόνη στο μαραθώνιο, νιώθαν σίγουρα ότι θα τερματίσω. Απλώς έκανα ένα αγώνα, ένα τρέξιμο πολύ ήπιο για να εξασφαλίσω το μετάλλιο και τον τερματισμό. Γιατί στο πρώτο Ironman σημασία έχει να τερματίσεις. Βέβαια. Και μου είχε πει και μια ωραία κουβέντα ο Λεωνίδας Αθανασόπουλος πριν τον αγώνα. Μια κουβέντα που τη θυμάμαι ακόμα και τώρα. Υπομονή και σεβασμός ότι έχεις κάνει μέχρι τώρα. Δηλαδή, θα μπορούσα να είχα κάνει ένα πιο γρήγορο κατά 50 λεπτά Ironman, αλλά δεν το ρίσκαρα για πολλούς και διάφορους λόγους. Το σημαντικό είναι ότι την επόμενη μέρα εγώ πήγα με τους φίλους μου, περπατάγαμε στη Φραγκφούρτη. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό που λες και είναι ωραίο γιατί φαίνεται η ιστορία κάνει ένα τύπο κύκλο. Είναι ακριβώς αυτά που άκουσα και εγώ πριν πάω για το πρώτο από ανθρώπους που τους ξέρεις κιόλας. Το λέω τώρα εγώ και ανατριχιάζω. Ανθρώπους που μου είπαν ακριβώς αυτά τα πράγματα που απέχουν και λίγο εν τέλει. Ίσως η δική μου η επαφή με εκείνο τον πυρήνα του Σχοινιά να με βοήθησε να καταλάβω ότι πρέπει να έχω σεβασμό και ότι σε πρώτη φάση αυτό που έχει σημασία είναι να πας εκεί για να τερματίσεις, να έχεις πίσω σου γράψει αυτή την απόσταση και μετά θα δεις τι θα κάνει. Ξέρεις, Γιώργο, θεωρώ ότι είδες που είπα πριν ότι η γνώση να διαχέεται και να συνεχίζεται. Αυτό που κάποιος μου μετέφερε εμένα μπορεί να το έχω μεταφέρει εγώ σε 4-5 παιδιά και εσύ με τη σειρά σου αυτό που σου έδωσε κάποιος θα το μεταδώσει σε κάποια άλλα παιδιά. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω όλη αυτή την παρέα από το Σχοινιάθλο και τη Σογνωμονώ γιατί χτιστήκαν φιλίες, συνεργασίες. Ανάφερα πριν τη σχέση με τον Κωνσταντίνο Παπα-Νικολάου.
Και γενικότερα υπάρχει ένα σεβασμός ακόμα και τώρα που βλέπω παιδιά σε μαραθώνιο, σε αγώνες τριάθλου και θα πω παλιοσύρες, Γιάννη Καριοφίλη, Νέστο Ρακάτσιο, ξέρω εγώ, και άλλα πολλά παιδιά, Κλανθινιάρη, ξέρω εγώ, Τάσο Χατζή, Γιώργο Μιχελάκη, που νιώθουμε σειρά και υπάρχει ένα δέσμο, αλλά πάνω απ' όλα υπάρχει ένα σεβασμός. Και βέβαια τα πειράγματα μέσα σε αγώνες, θα σε περάσω, θα σε κάνω. Να σε ρωτήσω, πού έκανες τη φούλα απόσταση πρώτη φορά, πόσες φορές την έχεις κάνει και τι είναι αυτό, ας πούμε, η καλύτερη και η χειρότερη στιγμή που θυμάσαι μέσα σε μια φούλα απόσταση? Η πρώτη μου εμπειρία ήταν στη Φραγκφούρτη, γιατί θεωρείται η Φραγκφούρτη ήταν ένα βατό από θέμα logistics Ironman, παρόλο που με τη λίμνη έχει τα complex. Είναι λίγο complicated. Πας, αφήνεις το ποδήλατο στη λίμνη, ξεκινάς από τη λίμνη, τερματίζεις στην πόλη. Αλλά θεωρητικά είναι ένα ήπιο Ironman. Δεν είναι... Απ' την άλλη ήταν και ένας εφιάλτης, γιατί όταν πήγαμε να κάνουμε μια επαιτειακή 10 χρόνια μετά το 2009, τα παιδιά είχαν κάνει, ας το πούμε, ένα reunion άτυπο. Θυμάσαι και με τον εφιάλτη των 42 βαθμών, που το παράδοξο είναι ότι η ίδια οργάνωση στην Νίκαια με ήπιες, δηλαδή με 38 βαθμούς, όχι 42, έκανε το κολύμπι χωρίς wetsuit, αλλά έκανε adjust το ποδήλατο 150 χιλιόμετρα και το μαραθώνιο 30. Στη Φραγκφούρτη, επειδή ήταν ευρωπαϊκό πρωτάθλημα, το αφήσαν ως είχε. Το αφήσαν αυτό και υπάρχει και ένα άρθρο στο Swim Bike Run με 950 άτομα DNF και τα νοσοκομεία της πόλης κυριολεκτικά να βογκούν και να αναστενάζουν και ο κόσμος να διοχετεύεται σε νοσοκομεία 60 χιλιόμετρα έξω από την πόλη. Αυτό ήταν πραγματικά επέτρεψα μου και την έκφραση, μια παροδία, γιατί εκεί καταλαβαίνεις ότι η υγεία του ανθρώπου είναι πάνω απ' όλα. Για να απαντήσω στην ερώτησή σου, έχω κάνει 9 απόπειρες, έχω 2 DNF. Φραγκφούρτη πρώτη, δεύτερη Αυστρία στο Klagenfurt, το οποίο είναι, θεωρώ μας, μαγικός αγώνας. Δεν είναι τυχαίο ότι ξεπουλάει, γίνεται sold out σε μια μέρα μέσα. Μαγεία η φύση εκεί πέρα και το σημείο, το venue, δηλαδή... Εγώ εκεί έκανα το πρώτο και συμφωνώ. Θεωρώ ότι δεν είναι τυχαίο που για χρόνια πολλά, μέχρι πριν μια τετραετία, ήταν στα top 10 must do αγώνες στο τριάθλο, δηλαδή ήταν στο bucket list που λέμε. Τρίτη προσπάθεια ήταν το 2015 στο Roth που απέτυχε. Εκεί πλήρωσε τα capital control, γιατί είμαστε μια εβδομάδα μετά τα capital control. Χάσαμε 12 ώρες στο αεροδρόμιο, δεν μπορούσαμε να νοικιάσουμε αμάξια που είχαμε κλείσει από το Γενάρη. Οπότε υπήρχε ένα άγχος, ένα στρες, να έχει χρήματα στην τσέπη και να μην μπορεί να νοικιάσει αμάξι και να ταλαιπωρήσει με τρένα. Το οποίο Roth είναι ένας αγώνας epic, αλλά. Πολύ απαιτητικός όμως. Πολύ δύσκολο logistics. Και αυτό που δεν κατάλαβα ποτέ είναι γιατί ένας αγώνας που πραγματικά καθυλώνομαι κάθε φορά στο live και τον βλέπω, μένει στο transition, ας πούμε, από τις 6 η ώρα που κλείνει, γιατί 6 και 20 ξεκινάνε η πορώ, και μέχρι να έρθει η σειρά σου, εγώ είμαι κάτω πόδις κάπου, δηλαδή ξεκινάει 8 και 5, είσαι 2 ώρες όρθιος, χωρίς τίποτα. Δηλαδή να ακουμπήσεις, και αυτό είναι 5.500 άτομα, δεν είσαι μόνος. Οπότε εκεί κάπου αδυνατεί ο αθλητής. Εμένα υπήρχε ένα τεχνικό θέμα που τότε είχα ένα ποδήλατο που το φρένο ήταν πίσω εσωτερικά και έβρισκε στη ρόδα, οπότε είχα γαλακτώσει μέχρι το 25 και κάποια στιγμή σταμάτησα, ευτυχώς είχε service bike εκεί πέρα και το ξεμπλοκάραμε, αλλά στο 130 όταν είδα ότι με προσπέρναγαν αθλητές από δεξιά και αριστερά, πες με αλτουριστή, πες με τίμιο, πες με περήφανο, πες με δεν ξέρω, αποφάσισα να σταματήσω γιατί δεν έφταιγε σε τίποτα κάποιος αθλητής από τους υπόλοιπους 3.500 αθλητές μου να του κάψω εγώ τον αγώνα. Γιατί ένιωθα ότι πήγαινα zigzag και αυτό που λέμε σούρωμα. Οπότε είπα εντάξει, εγώ ας τσακιστώ, ξέρω εγώ, ας πέσω να χτυπήσω, δεν τρέχει μια, εγώ θα υποφέρω, δικό μου λάθος είναι, αλλά το δικό μου λάθος δεν φτάνει να το πληρώσει κάποιος άλλος. Δεν ξέρω αν το κάνανε όλοι αυτό, ούτε λέω ότι είμαι καλό παιδί προς Θεού, απλώς αναφέρω ότι. Ο καθένας έχει τα διαπιστευτήριά του, Γιάννη. Λέω ότι περίπτωση αβούρη, δηλαδή. Αντί να πάει στη ζεστασιά τότε, είναι μέσα στο νερό, μισό μέτρο λαγκούβα, μέσα στα νερά για 2 ώρες να προστατεύσει κόσμο. Εγώ θεωρώ ότι έστω και ένας αθλητής να κέρδισε τον αγώνα του εξαιτίας της δικιάς μου απόφασης να εγκαταλείψω, για μένα κοιμάμαι ήσυχος στα βράδια, ότι δεν έκαψα τον αγώνα κάποιου άλλου συναθλητή. Συνέχισα μετά Νότια Αφρική, μετά από 2 μήνες πήγα Βαρκελόνη, που νομίζω είναι και το personal best, όταν το είχε πρωτοπάρει η Ironman από την Challenge. Πολύ εντυπωσιακός αγώνας και άγρια μορφιά, γιατί είναι τέλος Οκτώβρη, αρχές Οκτώβρη που κλείνει η σεζόν εκεί, η θάλασσα αρχίζει και είναι πιο δροσερή και πιο κυματάκια. Εντάξει, ένας αγώνας που είχα φοβερό άγχος, γιατί έλεγα
Δεν είσαι για δεύτερο DNF, οπότε έπαιζα λίγο με την πλάτη στον τοίχο. Αλλά το χάρηκα, είχα πάει και μόνος μου, είχα πάει κρυφά, δεν το ήξερε κανένας, ούτε οι γονείς μου. Και όταν το βράδυ το ανακοίνωσα, το ξεμόνο προπονητής μου, ο Βασίλης και ο Αντρέας ο Γκόρος. Και εντάξει, έγινε σχετικός χαμός στα social, ας πούμε. Μετά ανέβασα τον πύχη λίγο πιο μακριά, δηλαδή πήγαμε με τον Κωνσταντίνο τον Καβαθά τον Απρίλιο του 2016 στη Νότια Αφρική. Θεωρώ ότι είναι ένας αγώνας epic. Μπορεί δηλαδή το Klagenfurt να έχει μια φυσική ομορφιά και είσαι στο κέντρο της Ευρώπης που όλα, να το πω έτσι, τα τούμπανα είναι εκεί μαζεμένα, αλλά η Νότια Αφρική είναι ένας άγριος αγώνας, ένας αγώνας με άγρια ομορφιά. Είσαι στο τέρμα της γης στην ουσία, από τα πιο νότια σημεία του πλανήτη. Είσαι εκεί και η φύση και το κόχλασμα του ωκεανού. Το κολύμπι δύσκολο. Συμπτωματικά, αν καλύτερα το βράδυ, υπάρχουν και πώς να το πω, δίχτυα. Ναι, Ναι. Βέβαια, εκείνη η ώρα που πέφτεις μέσα, είχα την υποψία ότι ρε παιδί μου, τι γίνεται εδώ πέρα, γιατί πηγαίναμε σε κάτι καμινάδες εκεί 2 χιλιόμετρα βάθος, 1,5 ξέρω εγώ. Στην επιστροφή δεν έβλεπες τίποτα. Δηλαδή, έβλεπες τον μπόι, ας πούμε, στα 10 μέτρα και το κύμα το εξαφάνιζε. Οπότε δεν είχες να ακολουθήσεις κάτι. Παρ' όλα αυτά το κολύμπι βγήκε και μια χαρά. Εκεί είναι μια εμπειρία που δεν το είχα υπολογίσει ποτέ, γιατί ο αγώνας είναι ανάποδα από όσο οδηγούμε εμείς. Οπότε στους σταθμούς τροφοδοσίας. Πρέπει να παίρνεις από το άλλο χέρι. Από το άλλο χέρι, αλλά εκείνη τη στιγμή, επειδή ήταν σε μια στροφή 90 μοίρες και με το που στρίβαμε αμέσως ήταν ο σταθμός, υπήρχε ένα μπουλούκι ποδηλατών, γιατί οι 4 λωρίδες γινόταν μία για να πάρουμε τροφοδοσία. Οπότε λέω εντάξει, θα πάω απέναντι έστω να κατεβώ από το ποδήλατο, γιατί είχα πιει ό,τι νερά είχα στο transition από την Αλμύρα. Και νομίζω ήταν και ο πρώτος μου αγώνας στη θάλασσα. Γιατί η Αυστρία και η Φραγκφούρτη είναι σε λίμνες. Οπότε είχα 2 παγούρια νερό στο transition, τα είχα πιει από την αφυδάτωση του νερού, 1,5 ώρα μέσα στο νερό, 1 και 20 ξέρω εγώ. Και έχασα την τροφοδοσία εκεί γιατί ερχόταν η προ, οπότε στο ανάποδο ρεύμα, οπότε δεν μπορούσα να σταματήσω. Οπότε έχασα μια τροφοδοσία και στο 45 ήταν πλέον αργά, είχα κάψει τον αγώνα μου. Αλλά δεν θα ξεχάσω ποτέ ότι 50.000 θεατές στο τρέξιμο ένιωθες πραγματικά ότι ήσουν στον Μπερναμπέου, στο Ντέρμπι. Σε Olympic Games, κάτι αντίστοιχο. Δηλαδή, η Νότια Αφρική έχει ο κόσμος άλλη κουλτούρα, γιατί έχουν διοργανώσει τεράστια τουρνουά και events ακριβώς. Από surfing, από σκι, από ποδόσφαιρο, από οτιδήποτε. Και έχουν πολύ μεγάλη αθλητική κουλτούρα και είναι πραγματικά συγκλονιστικό να βλέπεις μητέρες μόνες τους, ηλικιωμένα ζευγάρια, να είναι μέχρι το τέλος του αγώνα, να ενθαρρύνουν τους αθλητές. Πραγματικά μοναδική εμπειρία. 2 μήνες μετά έκανα το δεύτερο Ironman στην ίδια χρονιά στην Αυστρία. Το χειρότερο μου ever. Εκεί φοβήθηκα γιατί άδειασα και κάποια στιγμή στην επιστροφή στο τρέξιμο στο 32 που νύχτωνε και αδειάζανε και οι πάγκοι, δηλαδή μαζεύανε τους πάγκους εκεί στην επιστροφή για τον αγώνα. Εκεί φοβήθηκα ότι τα 6 χιλιόμετρα δεν θα τα βγάλω ποτέ. Και να είναι καλά ο Κωνσταντίνος Καβαθάς που ήρθε από το ξενοδοχείο και έψαξε να με βρει από το tracking και μου έδωσε κουράγιο ότι έλα λίγο έμεινε, συνέχισε. Είχα παγώσει, είχα φοβηθεί, έβλεπα στο σκοτάδι φαντάσματα, απροσδιορίστης του υφής. Εκεί πραγματικά τρομοκρατήθηκα και στην κυριολεξία τρομοκρατήθηκα και έλεγα ότι εντάξει, γιατί το κάνω αυτό στον εαυτό μου. Όταν τερμάτισα, ήταν σε μια στιγμή που λέω αφού το έκανα και αυτό, εντάξει, δεν φοβάμαι τίποτα άλλο μετά. Και μετά από την Αυστρία πήγα Βραζιλία μετά από 2 χρόνια. Το 2017 είχαμε ένα οικογενειακό θέμα υγείας και δεν μπορούσα να κάνω αγώνα, ούτε καν ένα χάλφ που είχα δηλώσει στη Δανία. Το επόμενο στοίχημα ήταν στη Βραζιλία. Εκεί θεωρώ ότι ήμουν στην καλύτερη μου αγωνιστική κατάσταση. Ισοφάρισα το personal best. Ωραίος αγώνας, αλλά εκεί έχει το στοίχημα του jet lag, του υπερατλαντικού ταξιδιού. Το ποτέ δεν ξέρεις πώς θα γράψει. Το βασικό ακριβώς, και δεν ξέρεις μετά από 3 πτήσεις, 3 αεροπλάνα, αν θα βρεις ποδήλατο σπασμένο, πλαίσιο. Αν θα το βρεις καταρχήν, αν θα είναι σπασμένο, πώς θα είναι. Ακριβώς. Παρόλο που ο dealer εκεί της BMC είναι από τα καλύτερα networks στον πλανήτη για την BMC και γίνανε οι έλεγχοι γιατί δεν πάει να φορτώνει το αεροπλάνο 3 φορές να ανέβει και να κατέβει στο αεροπλάνο το ποδήλατό σου. Οπότε έχεις μια φοβία και είσαι λίγο υποψιασμένος. Ωραίος αγώνας. Δεν έχουμε πάει πολύ στη Βραζιλία. Είμαστε 3-4 που έχουμε πάει και έχουμε τρέξει. Το full μιλάω. Και μετά τη Βραζιλία ήταν αυτή η επανένθεση της Φραγκφούρτης και κάπου ο κύκλος έκλεισε το 2020 την πανδημία στη Νέα Ζηλανδία που
πρόσεξε τώρα, στη Βραζιλία είχα γνωρίσει τον Κεν Γκλάνγκ, ο οποίος μέχρι το 19 είχε κάνει 36 συνεχόμενες τερματισμούς στην Κόνα. Είχε βγει και τέταρτος κάποια στιγμή, το 89. Ο οποίος μου έλεγε ότι εγώ τον είχα γνωρίσει στη Βραζιλία και μου έλεγε ότι πλέον μεταφέρω κόσμο στη Βραζιλία με το agency που έχει και δίνει και slot σαν το αντίστοιχο Nirvana της Ευρώπης. Ο Κεν Γκλάνγκ μου έλεγε ότι η Βραζιλία την έχω τρέξει, αλλά αν δεν τρέξει στη Νέα Ζηλανδία δεν έχει κάνει Ironman. Και του λέω: έχω δηλώσει για Νέα Ζηλανδία του χρόνου, μου λέει: θα τα πούμε πέρα. Και όταν πήγα στη Νέα Ζηλανδία, κατάλαβα πραγματικά τι θα πει να κάνει Ironman σε αυτή τη χώρα. Μην ξεχνάμε ότι η Νέα Ζηλανδία έχει συνεχόμενες παρουσίες στα Ολυμπιακά βάθρα. Το χρυσό μετάλλιο στην Αθήνα, ο Νεοζηλανδός το κέρδισε, αν θυμάμαι καλά. Και φαντάσου μια χώρα που είναι 6,5 εκατομμύρια κόσμος, παράδοση στα σπορ με ράκμπι, με πολλά διαφορετικά θύματα από εμάς, αλλά έχει νομίζω 3 εξτέρα, που σημαίνει πολλά αυτό σε μια χώρα τόσο μικρή. Μαγική η ομορφιά της, αλλά ο αγώνας είναι πολύ απρόβλεπτος. Δηλαδή, το δόστρωμα θυμίζει δεκαετία 80 ελληνικούς δρόμους, Γρέτζος, να το πω έτσι απλά. Το λέω επειδή θα πάνε και τώρα τα παιδιά στις 15 Δεκέμβρη. Είναι ο δικός μας, άνθρωπος Ζαχαρίας. Μάλιστα. Καλή επιτυχία σε όλα τα παιδιά καταρχήν για το παγκόσμιο 70,3. Είναι ταξίδι ζωής, 13 είναι 13 ώρες. Να πας, εγώ πήγα μέσα στο Σιγκαπούρη και από Σιγκαπούρη, Όκλαντ και άλλες 3 ώρες οδήγημα από το Όκλαντ. Είναι μια κοινότητα που αγαπάει το τρίαθλο. Είναι ο τελευταίος μου, όταν έφυγα, εγώ είχα δώσει και ραντεβού τον Νοέμβριο, θα ξαναπάμε για το παγκόσμιο που ήταν να γίνει τότε το 20, γιατί είχαν προκριθεί κιόλας μέχρι το Μάρτιο του 20, για τον Νοέμβριο του 20 είχαν προκριθεί 22 Έλληνες. Και λέω δεν υπάρχει πώς να το χάσουμε αυτό, θα πάνε άλλοι 10 σίγουρα θα προκριθούν και θα πάμε όλοι μαζί. Τα φέρνει, ξέρεις, μεγάλη μπουκιά φάει, μεγάλη κουβέντα μη λες. Ήρθε η πανδημία και τα ισοπαίδωσε όλα. Και δεν ξαναπήγα Νέα Ζηλανδία, αλλά το νησί είναι μαγικό, θα το χάνουν τα παιδιά και ο αγώνας είναι μοναδικός. Με κουλτούρα του κόσμου να αγαπάει τον αθλητισμό, να αγαπάει το τριάθλο. Η Λίμνη είναι φοβερή. Καταρχήν, για να μπει με τη στολή, πρέπει να κάνει μια πιστοποίηση στη στολή πρώτα. Σέβονται το περιβάλλον απίστευτα. Το βλέπει και στην καθημερινότητά του. Σπίτια μονοκατοικίες, λες και έχει ένα χωριό. Αλλά ο αγώνας είναι απρόβλεπτος όσον αφορά τους ανέμους. Μου έλεγε ο Κεν Γκλάνγκ ότι ας πούμε σε ένα αγώνα που είναι 1.300 άτομα στο full έχουν 40 Marshall. Οπότε δεν καταδέχονται καν να κλέψουν ή να το κλέψουν τόσο εισαγωγικό, να κάνει κάποιο drafting, γιατί το θεωρούν ότι κοροϊδεύουν τον εαυτό του. Αλλά οι Marshall, επειδή πάνε για πολλούς λόγους, περισσότερο για τεχνική υποστήριξη, όχι για την κάρτα ή για το penalty, γυρνάς, ας πούμε, στον αγώνα και έχεις τον αέρα δυτικά. Στα 10 μέτρα μετά μπορεί να σου αλλάξει να γίνει από ανατολικά. Δεν μπορείς να υπολογίσεις ποτέ τον αέρα από πού θα σου έρθει. Παρόλο που δεν είναι παραθαλάσσιο το μέρος, είναι μέσα σε μια πεδιάδα, μια κοιλάδα, πώς να το πω. Αλλά επειδή έχει αυτά τα zigzag, ως επιτοπλίστων είναι ευθεία, αλλά έχει το απρόβλεπτο και το ανατρεπτικό. Και επιβεβαιώθηκε ο λόγος του Κεν Γκλάνγκ ότι για να πάρει slot στη Νέα Ζηλανδία πρέπει να είσαι πολύ καλός τριαθλητής και ειδικά ποδηλάτης, ας πούμε. Αλλά για μένα βέβαια το τριάθλο είναι ένα άθλημα, δεν είναι. Δεν επιμερίζεται.